γιατί ξαφνικά όλοι μιλάμε για Βυζάντιο? Γιατί βλακωδώς θα πω, η έδρα της ελληνικής ιστορίας, του μεσαιωνικού ελληνισμού, της μεσαιωνικής αυτοκρατορίας του ελληνισμού, ονομάστηκε έδρα Βυζαντινών σπουδών. Έκτοτε, εφόσον οι Ρωμιοί το λένε Βυζάντιο, γιατί να μην το πούμε κι εμείς? Και μάλιστα όταν λέω κάπου είμαστε βρε παιδιά Ρωμιοί, γιατί το Έλληνες, να το σταματήσουμε λίγο και να θυμηθούμε ότι στα βυζαντινά χρόνια η λέξη Έλλην σήμαινε ειδωλολάτρης. Άρα η πρώτη καταβολή η εθνική είναι η Ορθοδοξία και η γλώσσα βέβαια. Λοιπόν, όταν λέμε το Ρωμιό σήμερα νομίζουμε ότι είναι λίγο υποτιμητικό. Ενώ γιατί Έλλην? Γιατί πηδήξαμε 1000 χρόνια πάνω από την αυτοκρατορία τη Βυζαντινή και θεωρήσαμε τον εαυτό μας απόγονο του Περικλέους κατευθείαν. Επειδή, και αυτό θα το πω και είναι δυσάρεστο, επειδή μόνο οι Έλληνες από όλους τους Βαλκανίους δεν απελευθέρωσαν την κοιτίδα του γένους. Και η κοιτίδα του γένους δεν είναι η Αθήνα, η οποία Αθήνα ήταν ένα λασποχώρι το 1833 τέλος πάντων, όταν έγινε πρωτεύουσα του κράτους. 8.000 σπίτια ήταν, εκ των οποίων τα περισσότερα ήταν και δίχως στέγη. Οπότε η πόλης, η κατευθείαν πόλης, η μόνη πόλης ήταν ακριβώς η κοιτίδα του γένους, δηλαδή αυτή η οποία έδωσε την Ορθοδοξία και η οποία διατήρησε την γλώσσα, διατηρώντας και όλη την αρχαία γραμματεία. Και να μην μου πούν, όπως λένε στη Δύση, ότι οι Άραβες, λέει, έσωσαν την γραμματεία την αρχαία. Είναι αρχαία, αυτά είναι αστεία πράγματα.